σοβαρό τραυματισμό του. Δεν έπαιξε καλά στα πρώτα λεπτά. Για να δούμε πώς θα λειτουργήσει τώρα το σχήμα Μεσμόντης της Σλοβενίας. Βασιλιάδης ψάχνει το σουτ. Καλάθης με αντίπαλο τον Ζόραν Ντράγκιτς. Τα δύο αδέρφια είναι στην κορφή της άμυνας ζώνης. Λάθος του Βασιλιάδη. Κλέβει Όσμπολτ, Θόπουλος, Καϊμακόγλου, Βασιλιάδης με κοντή πεντάδα. Καϊμακόγλου, νέο κλέψιμο αν είναι δυνατόν το Σλοβαίνο και πάλι ο Ζόραν Ντράγκιτς, 40 μπάλας, καθώς οι μεγάλοι playmaker του πρόσφατου παρελθόντος λείπουν από την εθνική ομάδα. Πετυχαίνουν 12 πόντους από δικά μας λάθη. Τους δίνουμε την μπάλα στα χέρια και σκοράρουν στον εφηδιασμό. Πρέπει να βρούμε την ενέργεια ως ομάδα και την σπίθανη η ομάδα πώς θα αντιδράσει σε αυτή την ζώνη 2-3 του Μάλκοβιτς. Μπράμος και επιθετικό Κουφός μακριά από την μπάλα. διάστημα σε λιγότερο από 15 λεπτά. Μπουρούσης και κάνει ό,τι είχαμε κάνει εμείς το 2007. Μπουρούσης, Χουξάτ, δύσκολο μαζεύει ο Σμόντης. Και η ελληνική ομάδα που θα βάλει τον Ζήση στο παιχνίδι. Αυτό δεν σημαίνει ότι δεν είναι καλός παίκτης, ότι δεν έχει καλό σουτ και ότι δεν έχει μεγάλη εμπειρία και μυαλό. Ζήσης. Η ελληνική ομάδα που ψάχνει την ισοφάριση. Παπα-Νικολάου, Μπράμος. Ζήσης, Μπουρούσης, ωραία στο κουφό. Θα αφήσει την μπάλα Άτσαλα. Για μια ακόμα το rebound. Ο Μαυροειδής είναι ένα πολύ έξυπνο παιδί. Ένας ψηλός 2-8, παίκτης της Μπισκάια Μπιλμπάο. Μπουρούσης. Συμπαίκτης εκεί του Βασιλιάδη και παίκτης Φώτη Κατσικάρη. Ζήσης, Μπράμος, Μπουρούσης με χαμηλότερο αντίπαλο. Πολύ ωραία κίνηση από τον Παπα-Νικολάου. Καλό σουτ, καλές προϋποθέσεις. Έρχεται ο Μπουρούσης, έρχεται ο Κουφός. Έρχεται όμως ο Όσμπολ και τους κλέβει την πουκιά του. Γιατί όταν οργανώνεται μας μπλοκάρει. Ζήσης και πάλι στο σκαλοπάτι της ομάδας. Τον παίκτη του σπάει την μπάλα. Παπα-Νικολάου για 3. Αστοχή. Έρχεται ο Μπράμος και θα μετρούσε το καλάθι. Αν έμπαινε, ναι.